Είμαστε η Hellenic Research Team, μια ομάδα που τις τελευταίες δεκαετίες ασχολείται με την εξερεύνηση σε αστικό περιβάλλον. Σκοπός μας να μεταφέρουμε εικόνες από τα πεδία που λαμβάνουμε δράση με απόλυτη ειλικρίνεια και σεβασμό. Τα σκουριασμένα ερείπια κάνουν ένα χώρο να φαντάζει στοιχειωμένος. Δημιουργούν όμως και μια αίσθηση γοητευτική, μιας και ο χρόνος σταματάει σε άλλη εποχή. Βρισκόμαστε στην Ιετιώνια ακτή, στον προλιμένα του Πειραιά, εξερευνώντας μια θρυλική βιομηχανία, τα λιπάσματα δραπετσώνας. Η ιστορία του εργοστασίου ξεκινάει το 1909, όταν ο χημικός Νικόλαος Κανελόπουλος και μια ομάδα τραπεζιτών και βιομηχάνων της εποχής ιδρύουν την ανώνυμη ελληνική εταιρεία χημικών προϊόντων και λιπασμάτων. Το εργοστάσιο χτίζεται σε μια έκταση περίπου 245 στρεμμάτων δίπλα στη θάλασσα για να διευκολύνονται οι διακινήσεις των προϊόντων τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Διέθετε 109 μονάδες δομημένης επιφάνειας που κάλυπταν περίπου 146.000 τετραγωνικά μέτρα. Το 1910 πραγματοποιείται η έναρξη λειτουργίας του εργοστασίου, το οποίο παρήγαγε οξέα, χημικά λιπάσματα και φυτοφάρμακα. Με τον καιρό τα λιπάσματα γίνονται συνώνυμα της δραπετσώνας, ενώ πολλοί εργάτες καταφθάνουν από όλες τις συνοικίες του Πειραιά για εργασία. Την περίοδο της Μικρασιατικής καταστροφής, πολλοί πρόσφυγες αναζήτησαν και βρήκαν δουλειά στο εργοστάσιο λιπασμάτων, με την εργοδοσία να βρίσκει φθηνά εργατικά χέρια στο πρόσωπο των προσφύγων. Γύρω από τα λιπάσματα αναπτύσσεται ένας ολόκληρος οικισμός, μια εργατούπολη με αυτοσχέδια παραπήγματα από τους εργάτες, με την περιοχή της Δραπετσώνας να γεννιέται. Το 1934 το εργοστάσιο απαριθμεί περίπου 4.000 εργαζόμενους, με το πανύψηλο φουγάρο των λιπασμάτων να μην σταματά ούτε στιγμή να βγάζει καπνό, μαρτυρώντας την ασταμάτητη λειτουργία του εργοστασίου. Οι συνθήκες εργασίας ήταν πολύ δύσκολες. Καθημερινοί τραυματισμοί και δυστυχήματα με απώλειες ζώων ήταν γεγονός. Πολλοί εργάτες πέθαναν νέοι, κυρίως στο ιαλουργείο, χτυπημένοι από φυματίωση λόγω των αντίξωων συνθηκών εργασίας, εργαζόμενοι για ώρες στις υψηλές θερμοκρασίες του κλιβάνου. Άλλο ένα πρόβλημα που εντάθηκε με την πάροδο των χρόνων ήταν η επιβάρυνση του περιβάλλοντος, ενώ υπήρχαν και ανησυχίες για υψηλά επίπεδα ραδιενέργειας λόγω του ραδιενεργού αποβλήτου φωσφογύψου. Κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, η εταιρεία αντιμετώπισε σοβαρά προβλήματα λόγω της μειωμένης ζήτησης, της υπερτίμησης των προϊόντων, της έλλειψης πρώτων υλών και καυσίμων και της αύξησης των ναύλων. Αμέσως μετά τη λήξη του πολέμου, περνάει σε μια φάση νέας ανάπτυξης με αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου και το εργοστάσιο λιπασμάτων με τη σειρά του να γεννά την ίδρυση ενός νέου εργοστασίου ιαλουργίας, του γνωστού γυαλάδικου, μιας και η εισαγωγή φιαλών για τη μεταφορά θηϊκού οξέως ήταν πολύ δάπανη και ασύμφορη. Το 1917 θα προσθεθεί μια ακόμα μονάδα για την παρασκευή γεωργικών φαρμάκων. Εξασφαλίζεται έτσι αυτονομία σε καύσιμα και πρώτες ύλες, με αποτέλεσμα τα επίπεδα της παραγωγής να ξεπερνούν κατά πολύ εκείνα της προπολεμικής περίοδου. Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, η παραγωγή μειώθηκε και πολλά προϊόντα δεσμεύτηκαν από τις δυνάμεις κατοχής. Οι βομβαρδισμοί προκάλεσαν ζημιές αρκετών χιλιάδων δραχμών στις εγκαταστάσεις του εργοστασίου, με αποτέλεσμα το τέλος του πολέμου να βρίσκει την εταιρεία σε δύσκολη οικονομική κατάσταση. Με τα πολεμικά αρχίζει μια καινούρια εποχή. Το 1947 τα λιπάσματα περνούν από τον Κανελόπουλο στα χέρια ενός άλλου διαβόητου επιχειρηματία, του πρόδρομου Μποδοσάκη Αθανασιάδη. Η εταιρεία προχωρεί σε τεχνολογικό εξυγχρονισμό και επέκταση των εγκαταστάσεών της. Δραστηριοποιείται και στους τομείς των μεταλλίων και μεταλλευμάτων και για αρκετά χρόνια έχει ανωδική πορεία. Από τα τέλη του 1970 αρχίζουν να εμφανίζονται τα προβλήματα. Η παγκόσμια οικονομική ύφεση του πληθωρισμού, του διεθνή ανταγωνισμού και η ενεργειακή κρίση επηρεάζουν άμεσα τον κύκλο εργασιών της εταιρείας,
ενώ τα μέτρα που έλαβαν οι ελληνικές κυβερνήσεις για τη γενικότερη στήριξη της βιομηχανίας δεν ήταν ιδιαίτερα αποτελεσματικά. Μετά το θάνατο του Ποδοσάκη το 1979, τα ενία ανέλαβε ο ανιψιός του, Αλέξανδρος Αθανασιάδης. Η αρχή του τέλους δόθηκε το 1988 με τη δολοφονία του Αλέξανδρου Αθανασιάδη. Η παραγωγή μειώνεται και παρατηρείται τεχνολογική υστέρηση. Το 1993 τίθεται σε εκαθάριση και περνάει στον πλήρη έλεγχο της Εθνικής Τράπεζας έναντι του ποσού των 3 δισεκατομμυρίων. Το 1999 το εργοστάσιο σταματάει τη λειτουργία του και το 2003 το μεγαλύτερο μέρος των εγκαταστάσεων κατεδαφίζεται και ο χώρος ισοπεδώνεται. Είμαστε στο παλιό εργοστάσιο λιπασμάτων στην Τραπετσόνα και ετοιμαζόμαστε να μπούμε μέσα. Πολύ ωραίο πάντως το μέρος, έτσι. Πολύ κινηματογραφικό. Τώρα τα έχουμε γκρεμίσει, αυτά έχουμε πέσει και προσπαθούμε να παραδείγουμε. Πίσα, Θέλει προσοχή βέβαια στο που πατάς, έτσι, γιατί γίνεται χαμός. Ναι. Έλα ρε.
Ναι, Σάμπα. και εδώ έχεις στρώματα, ρε, πρέπει να ήταν κάποιος άσχημος. Κόστηκε το μέσα, ρε. Έχει φύγει τώρα. Θα την έκανα από πάνω. Όχι, καθόταν. Όχι, εμάς θα περίμενε. Ναι. Πάμε για πάνω. Μπάνια, ναι. Πλήρως εγκαταλελειμμένο, Ναι. Κάτι τέτοιο. Εντυπωσιακό πάντως το μέρος. Ω, χαμός,
πάνε κάπου, όχι. Στο δίκτυο. Φαίνεται ο κλεισμός εδώ, Όσο εδώ δεν έχει και κάτι όντως. Ναι. Ωραίο. Πάμε να τα δείξουμε. Ωραία είναι. Κράνος εδώ. Εργατικό. Σαν χώρος πάντο πολύ, πολύ ωραίος χώρος. Πολύ κινηματογραφικός. Κοίτα εδώ. Αυτή είναι κατακόμβευση, όντως. Εδώ είναι το κομμάτι που βλέπαμε από πάνω. Μπορούμε να βγούμε και από εδώ αριστερά βέβαια. Εντάξει, το μέρος είναι απίστευτο πάντως. Θες να πάμε από εδώ που δεν πήγαμε? Καλά είναι και από εδώ βέβαια. Χαμός γίνεται.
Μάλλον έχει ακόμα και μηχανήματα να δείξουμε ότι έχει μείνει. Πάμε σιγά σιγά. Το τρίτο τους μάτι, Διονύς Τσακνής, αυτό είναι. Μεγάλες επιτυχίες. Για ρίξτε το να το παίζει. Compact Disc Club Illusions. Πολύ καλό. Σαπίλα πολύ, Σκουπίδια, εδώ χαμός γίνεται. Ήταν σχετικά εύκολα ανεβαίνει από εδώ στο πάνω. Ωραίο draft. Έλα ρε, σε μηχανή, Ωραίο. Ωραίο πράγμα, θα το δείξουμε. Έλα ρε. Τι λες τώρα. Κάνει με 6 πιστόνια. Τι λες τώρα. Εδώ λείπει ένα χαμαλέτο το πάνω από το πίνα. Πρόπατος και το κολλάνι που πάρω κανένα.
Κρύο, όντως. Εντάξει, πολύ ωραίο το μέρος, Είναι πολύ κινηματογραφικό το μέρος, όντως. Τριμουλικό. Τριμουλικό. Δημητρίου είχε κάνει τέτοιο και το πλακώσανε. Δημητρίου, Ήταν ναι. βρει στον Νίνα. Δεν φαίνεται λίγο το κεφάλι. Αξιόλογοι καλλιτέχνες, αλλά το πατήσαμε εδώ πάνω. Αλήθεια. Πρόσεχε. Για δώσουμε. Ωραίος. Να δείξουμε λίγο και από εδώ. Έχει πράγμα και από εδώ. Ρε. Πολύ γκραφίτι. Πολύ γκραφίτι. Τσιμπεμόνι παγριά. Άκου. Εντάξει, εδώ έχει παίξει φωτιά. Πάρε. Έχει τρύπα και προχωράει κι άλλο. Μέσα. Βέβαια δεν έχει τίποτα τρελά πράγματα. Έτσι ώστε να πούμε και να τα δείξουμε. Όπα. Τι φάση είναι αυτή, ρε. Κυριλέ τραπεζάκι με καρέκλες. Ψιλοκαθαρές για το χώρο σχετικά. Βλέπω ότι βρίσκεται καλά εδώ πέρα. Με τα καφεδάκια σας. Να δείξουμε και μια κάτωξη.
το εργοστάσιο. Καλά, δεν μπορείς να φανταστείς. Μέσα έχει κυριλέτορα, καρεκλίτσες και τραπεζάκι τώρα. Τη βρίσκουνε καλά. Ναι, ναι. Καλά, εδώ τι, ανεβαίνεις και σκοτώνες απλά. Δεν έχει κάτι άλλο. Πολύ ωραία. Οπότε αρκετά και με αυτό. Και εδώ εξωτερικός χώρος. Μπήκαμε. Οπότε πάει και αυτό. Άλλο ένα κτίριο που για δεκαετίες μεγάλωνε γενναίες και γενναίες ρημάζει, με το όλο σκηνικό να θυμίζει βομβαρδισμένο τοπίο. Το μόνο μέρος που διασώζεται είναι το εργοστάσιο ιαλουργίας, με την καμινάδα του να υποδέχεται τα πλοία σαν φάρος που στέκει εκεί για να θυμίζει την παλιά βιομηχανική ιστορία και τους κόπους μιας ολόκληρης ζωής, δύσκολης αλλά τόσο αυθεντικής. Χτισμένο κάθε πέτρα και καημός, κάθε καρφί του πίκρα και λιγμός. Μα όταν γυρίζαμε το βράδυ απ' τη δουλειά, εγώ και εκείνη όνειρα φιλιά, το πέρναγε ρασκή βροχή, μα ήταν λιμάνι κι αγκαλιά και γλυκά παντοχή. Αχ, το σπιτάκι μας κι αυτό είχε ψυχή. Πάρ' το στεφάνι μας, πάρ' το γεράνι μας, στη Δραπετσόνα πια δεν έχουμε ζωή. Κράτα το χέρι